Έλα! Μάσκα έβαλες? Τι μάσκα? Καλονείς? Όχι καλέ. Ελαστίνη με 4 βιταμίνες. Και πρέπει να είσαι εξαπλωμένη για να ενεργήσει. Έχω πονοκέφαλο. Και θα σου περάσει με την κρέμα. Μίλησα με την Ειρήνη. Κι εγώ. Στην κουζίνα. Και μπόρεσες? Εμένα κόντεψε να μου τεινάξει τα μυαλά στον αέρα. Αυτά που έχω τέλος πάντων, σ' αρέσουν, δεν σ' αρέσουν. Χειμώνα, καλοκαίρι. Ναι, πάντα τα ίδια και δεν σκοπεύω να τα αλλάξω. Να ξέρεις, αυτό το μυαλό... Το δικό σου? Ναι, κάποτε θα παίξει μεγάλο ρόλο στη ζωή μου. Όταν θα βρεθεί ο κατάλληλος άντρας και θα επικοινωνήσω στο ίδιο μήκος κύματος, θα συγκλονιστεί ο κόσμος. Βγάλ' την κρέμα. Γιατί? Σε επηρεάζει. Κορόιδευε εσύ. Κάποιος θα βρεθεί που θα με καταλάβει και θα δεχτεί την ανωτερότητα του πνεύματός μου. Μακάρι, γιατί δεν θέλω να σε δω να γεροντοκοριάζεις. Και δεν μου λες τόση ώρα έτσι ανάσκελα αυτά σκεφτόσουνα? Ναι, πάντα όταν ξαπλώνω ανάσκελα τέτοια σκέπτομαι. Το έχει στάσει φαίνεται. Η Άσπα δεν μας λέει αλήθεια. Σχετικά με τι? Κάτι συμβαίνει στη Θεσσαλονίκη και δεν θέλει να πάει. Λες? Εσύ τι κατάλαβες από αυτά που σου πει η Ειρήνη? Ούτε ξέρει που πέφτει η Θεσσαλονίκη. Χθες βγήκα. Το ξέρω. Να εξομολογηθώ την αμαρτία μου. Σε εκκλησία, σε παπά πήγε? Όχι, σε διάκο. Σε σένα να εξομολογηθώ την αμαρτία μου. Λέει, αν και δεν ξέρω αν θα σου δώσω άφεση. Και θέλεις να βρεις και άντρα να επικοινωνήσεις, Ο Χαζολίν σου κάνει? Σ' ακούω. Πήρες και ύφος, τέλος πάντων. Χθες βγήκα και πήγα στη θεία σου τη Χαρούλα. Τη χοντρή? Ναι, τι θυμάσαι? Αποκλείεται να την ξεχάσω. Με πάτησε μια φορά όταν ήμουν μικρή που με είχαν πάει σε ένα γάμο. Μας άκουσε όλη η εκκλησία. Και οι καλεσμένοι της ρίχνανε κουφέτα στο κεφάλι για να τραβήξει το πόδι της από το δικό μου. 300 κιλά ήτανε. Δεν μπορούσε να μετακινηθεί. Λοιπόν, η θεία Χαρούλα πάχινε. Κι άλλο? Αγνώριστη έχει γίνει. Την έχουν πάνω σε ένα σοφά ακίνητη και δεν μπορούν να τη μετακινήσουνε. Ξέρεις, η Χαρούλα είναι αδελφή του Μακαρίτη, του ξαδέρφου μου. Του άντρα της Άσπα? Ναι, δεν είχαν καλές σχέσεις τελευταία, είχαν ψυχρανθεί. Γιατί τον πάτησε και εκείνον? Όχι, τη δάγκωσε εκείνος. Της πήρε κάτι λεφτά δανεικά και αγύριστα. Τη ρώτησα λοιπόν, πήγα και τη ρώτησα τι ξέρει για τον ξαδερφό μου και για την Άσπα και μου πει θα μάθει και θα μου πει. Έκανα κακό. Εσύ τι θέλεις να μάθεις? Τον αληθινό λόγο που δεν θέλει να πάει η Άσπα στη Θεσσαλονίκη. Όλο να κρυώσει ο πόνος μου, λέει. Τι πρέπει να κάνω εγώ? Να περιμένω να γίνει κατεψυγμένη σφυρίδα για να φύγει? Της είπα, αφού σου αρέσει η Αθήνα, πήγαινε στη Θεσσαλονίκη, πούλα το σπίτι σου και έλα να αγοράσεις εδώ ένα. Θα ψάξω να τη βρω εγώ, βρε αδελφέ. Μπράβο, ρε Θήτσα, είσαι ψυχούλα. Άσε με τώρα όμως, γιατί θέλω να κάνω τη γυμναστική μου. Σε θυμάμαι από μικρή. Είχες ελαστικότητα, έφερνες το πόδι στο κεφάλι. Και τώρα το φέρνω. Ναι, να κάτσω να δω. Όχι, ξέρεις ότι 3 πράγματα θα κάνω μόνη μου. Γυμναστική, προσευχή και σεξ. Και το τελευταίο μόνης το κάνεις? Αναγκαστικά έχω κάποιον παρατηρητή. Απλό παρατηρητή? Συμμετέχοντα. Πολύ λίγοι δηλώνουν συμμετοχή τώρα τελευταία. Μήπως πρέπει να το διαφημίσει το πράγμα? Για ρίξε κανένα σπότ στην τηλεόραση. Γιατί να ρίξω σπότ, καλά, αφού με ζωντανή διαφήμιση. Διακρίνω κάποια ζήλια στη θιά μου ή όχι? Ξαδέρφη, μαγειρεύεις θαυμάσια. Ναι, το ξέρω. Στην αρχή δεν ήξερα να φτιάξω ούτε αυγά τηγανιτά. Αυγά τηγανιτά έφτιαχνα, ομελέτα βγαίνανε. Ο άντρας μου όμως ήταν ερωτευμένος μαζί μου και δεν τα πρόσεχε αυτά. Μετά πήρα τις ελεμεντέ και του φτιαχνα γκούλα, στιφάδο, κοκκινιστό. Να τα τρως και να διπλώνεσαι στα 2 από το στομαχόπονο. Χούφτες το πιπέρι και κόκκινο, Μέχρι που έπαθε γαστροραγία. Με τα χρόνια κρύωσε η σχέση μας, αλλά αυτός έμεινε μαζί μου γιατί είχα μάθει να μαγειρεύω. Μαγείρευα τέλεια. Όπως τώρα. Γύρναγε, έφευγε, χανόταν. Αλλά όταν ήταν η ώρα του φαγητού, παρουσιαζόταν σαν τους γάτους που γυρνάνε στα κεραμίδια και όταν πεινάσουν έρχονται έξω από το σπίτι και νιαουρίζουν. Αυτό το σπίτι. Τι αυτό το σπίτι? Αυτό το σπίτι εννοείς? Ναι. Αλήθεια, πότε το έφτιαξες αυτό το σπίτι? Ο άντρας μου το έφτιαξε, εγώ το πήρα. Το έγραψε το όνομά μου. Ήταν το διαβατήριό του για να φύγει. Μιρέλα μου λέει μια μέρα, αγαπώ μιαν άλλη. Έτσι, εμψυχρό. Ναι, δεν έχω παράπονο. Δεν μου το είπε με τζιριτζάντζουλες. Κατευθείαν. Μιρέλα μου λέει, αγαπώ μιαν άλλη. Είχε μια ταμεία στη βιοτεχνία του. Θέλω να ζήσω μαζί της, μου λέει. Το θυμάμαι σαν να ήταν τώρα. Είμαστε στο σαλόνι. Η Αλεξάνδρα και εγώ τον κοιτάζαμε. Αυτός είχε καταρρεύσει στον καναπέ. Είστε τα αγαπημένα μου πρόσωπα. Οι άνθρωποι μου.
Ξέρω τι κακό σας προξενώ αυτή τη στιγμή. Για μας λέει. Ναι. Τι εννοεί. Δεν άκουσες που ήσουν. Πότε. Τώρα που είπε ότι αγαπά μια άλλη. Και κακό είναι. Ποιο? Να αγαπάει μια άλλη. Εσύ τι λες? Εγώ αγαπάω 10 άλλους. Ναι, αλλά εσύ δεν είσαι παντρεμένη μαζί μου. Αυτός είναι. Α, είναι, τι λέω. Μιρέλα, θέλω να πάω να ζήσω μαζί της. Δεν μπορώ. Είναι ανώτερο των δυναμεών μου. Δεν ξεπερνιέται. Ξέρω τώρα τι πόνο αισθάνεσαι. Για σένα λέει. Ναι. Αισθάνεσαι. Τι? Πόνο. Ναι, φέρε μου μια ασπιρίνη. Πού έχεις. Περίμενε, άστο να συνεχίσει. Μιρέλα, η οδύνη σου είναι μεγάλη, τη νιώθω. Αντανακλάς σε μένα. Σε μένα το χαμένο κορμί. Έχει το γνώθι σε αυτόν. Πού το έχει. Στη θηρίδα, στην Εθνική. Πες μου Μιρέλα, τι να κάνω. Ξέρω ότι αυτή τη στιγμή σε σκοτώνω. Σε κάνω πτώμα. Εμένα. Και σένα και την Αλεξάνδρα. Τους ανθρώπους μου, τους αγαπημένους μου. Έχεις γίνει πτώμα γιατί εγώ αισθάνομαι μια χαρά. Σωτήρη, όταν φτάσει στην τελευταία πράξη του Προμηθέα Δεσμότη, πες το μας να κατεβάσουμε αυλαία. Μιρέλα, Σωτήρη, αγαπάς μιαν άλλη. ναι, δεν ξέρω πώς. Θα σου πω εγώ. Πήδηξες πολλούς φράχτες όσο είμαστε παντρεμένοι, αλλά κάπου εδώ στον τελευταίο έμπλεξες και ελπίζω να είναι φράχτης. Γιατί αν είναι παλούκι, όποιος πηδάει πολλά παλούκια. Στο τέλος κάθεται πάνω σε κάποιο. Το έλεγε η μητέρα στον πατέρα. Και αυτός πήδηξε πολλά παλούκια, μέχρι που έπαθε έμφραγμα. Για όνομα του Θεού, όχι, εγώ είμαι καλά. Είσαι καλά. Αν δεν είσαι καλά. Στην ηλικία σου πώς να είσαι καλά. Πήγες και έμπλεξες με μια μικρούλα. Πού νομίζεις ότι θα σε βγάλει αυτό. Μιρέλα, Άστο, Μιρέλα, και κόφτο σε παρακαλώ και άλλα στο ζουμί. Θέλεις να φύγεις, ελεύθερος. Εκεί είναι τα ρούχα σου, εκεί είναι και η πόρτα, παίρνεις τα πλυτά σου και φεύγεις. Καλέ, ποια άπλυτα. Τα πήγα όλα προχθές στο καθαριστήριο. Αυτά θα πάρεις μόνο και θα φύγεις. και εσύ Τι εγώ. θα ζήσεις έτσι, δυστυχισμένη και παντέρημη. Δεν θα τα αντέξω. Εγώ θα τα αντέξω. Θα τα αντέξω γιατί θα έχω αυτό το ωραίο σπίτι, την ανεψούλα μου και 200.000 το μήνα που θα μου δίνεις. 200 τι, 250. 250 τι. 300 και μην πεις άλλο τι γιατί θα γίνουν 400. Ωραίο σύστημα. Κάθε τι το πληρώνεις 100.000. Να σου πω κάτι, θεία. Τι, Ρίχτου άλλες 100, είπε τι. Μιρέλα, δεν νομίζεις ότι είσαι πολύ σκληρή. Αντιθέτως είμαι ψύχρεμη και απαλή. Εσύ πώς το είδες το πράγμα, τι φαντάστηκες. Ότι θα μου έλεγες Μιρέλα αγαπώ μιαν άλλη και εγώ θα σου στρώνα την ηφική παστάδα να τη φέρεις. Θα έφευγα από το σπίτι λόγω πληγωμένου εγωισμού ή θα ρίχνα μαύρη πέτρα πίσω μου και θα έφευγα, έτσι το ήθες. Εντάξει, το δέχομαι, είναι λάθος. Ένα λάθος ανθρώπινο που δεν μπορώ να του αντισταθώ. Μετά την απομάκρυνση εκ του ταμείου ουδέν λάθος αναγνωρίζεται. Τι το κάναμε κύριε. Ζούμε 40 χρόνια με έναν άνθρωπο και ξαφνικά του λέμε συγγνώμη, έκανα λάθος, δεν ταιριάζομαι, βρήκα την κοπέλα που μου πάει. Λάθος. Βαρβάτο λάθος. Και τα λάθη πληρώνονται ακριβά. Έτσι σου έμεινε το σπίτι, Και οι 300.000 το μήνα που μου δίνει, μην το λυπάσαι αυτόν. Δεν έχει ανάγκη, βγάζει πολλά. Σε πείραξε όμως, εξαδέρφη. Στην αρχή, ναι. Τώρα μου είναι τελείως αδιάφορος. Μπορώ να σου πω ότι έχουμε γίνει και φίλοι. Βέβαια. Έρχεται εδώ, μου διηγείται τις περιπέτειές του, τις ερωτικές του απογοητεύσεις. Φίλοι. Ενοχλητικός φίλος, βέβαια, αλλά